Γεια σας. Chapter 3. Το πιο εύκολο. Τι να πούμε. Αν κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Θέλετε να κάνουμε intro σαν το Jelly Show? Έχουμε κόντρα αγόρια, νιον κορίτσια! Θα κάνουμε το μυστικό μας δωμάτιο! Και εμείς το δικό μας! Ναι, τρέχα. Περιμένετε με, άμα πέσω θα πέσει και εσύ, οπότε σκάς. Να πούμε ότι εγώ είμαι ο καλύτερος στο OnlyUp. Είμαι καλύτερος από... Μια χαρά δεν μ' ακούς. Σχεδόν. Μια χαρά δεν μ' ακούς. Κολλάει λίγο. Μ' ακούς καλύτερα. Τίνο. Δεν θα σταυρώσουμε ούτε χιλιόμετρο. Χαρά δεν ακούγομαι. Μια χαρά δεν ακούγομαι. Παιδιά, αύριο να πούμε ότι θα πάμε να συναντήσουμε το Πάνω Ντέν και το Chris Hoyle. Είμαστε οι καλύτεροι YouTubers της Ελλάδος. Έπεσα εγώ. Πέστε. Ωμα. Ναι ρε, ο Δίνος ο καλός. Ναι, σε πατάω στον OnlyUp. Τέλος πάντων, εδώ βλέπετε εμένα τρεχαντάρω στο OnlyUp Chapter 3. Για κάποιο λόγο δεν ακόμα τους άλλους, αλλά στο επόμενο βίντεο θα προσπαθήσω, το λέω θα προσπαθήσω, να τους ακούμε. Τέλος πάντων, αυτά. Αν κάντε ένα like και ένα subscribe. Αυτά. Family friendly, μαλάκα. Family friendly. Δεν υποσχέθηκα ποτέ κάτι για family friendly. Το λέω από τώρα. Family friendly, μάγκες, ό,τι καλύτερο. Χαχαχα. Ναι. Το κάνεις εσύ ρε αγόρι μου, ξέρεις να κάνεις edit. Το edit που έχεις κάνει είναι να κάνεις ένα βίντεο στο TikTok. Και shout out στο παλιό κανάλι Joking Games, όπου τώρα έχει φύγει από τη ζωή. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι δεν θα κάνουμε μόνο gaming βίντεο, θα κάνουμε και άλλου είδους βίντεο, και για να τα βλέπετε απλά συντονιστείτε στο κανάλι. Ναι, τρέκα. Παιδιά, δεν ξέρω, αλλά μετά από αυτή τη σκηνή δεν έχω κανένα άλλο κλιπ, οπότε υποθέτω έπεσα. Να εξήγησω και αυτό εδώ το κομμάτι. Απλώς είχα πέσει και βαριόμουν να συνεχίσω. Και είμαστε σε φάση τι κάνουν οι άλλοι. You're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. 2, 1 και πάμε.
Να πούμε ένα γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε. Α ναι, και νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα γίνει διαφορετικό. Περιμένουμε αυτό και αυτό, bro. Τον έφαγα. Κοιτάξτε, όπα. Να πούμε. Είμαι άχρηστος, να πούμε, στο building. Εδώ έκλεισα το είχα επειδή έβρισα και βλέπουμε ένα shot μου. Damn, bro. Τι κάνει ο άλλος, δεν bro. Bye. Το πιστεύω ρε. Ωπα, εντάξει. Έλα εδώ παιδί μου. Αυτό το βάλω, αυτό το... Τι? Όχι, αλλά τα φαντάζομαι. Αυτά τα παιδιά δεν αντέχονται. Κάνουν ένα βίντεο. Νικό, παιδιά. Θα με δει, Παμ!